Ευχαριστώ πολύ. Thank you for inviting me. It's a great privilege to be here. Ευχαριστώ πολύ που με προσκαλέσατε. Είναι μεγάλη μου τιμή να είμαι εδώ. I believe a public television station, radio, is to the people, not to the government. Πιστεύω ότι ένας δημόσιος σταθμός πρέπει να ανήκει στους ανθρώπους και όχι στις κυβερνήσεις. When a government closes it down, it's insulting the people, it's telling the people to shut up. Όταν η κυβέρνηση κλείνει ένα δημόσιο σταθμό, οδηγεί στους ανθρώπους να τους δηλώσουν. And I think one of the most wonderful things that's happened here since last Tuesday is that you have said we are not going to be shut up. Και το πιο ωραίο πράγμα που συμβαίνει εδώ πέρα την προηγούμενη Τρίτη είναι ότι δεν σκοπεύουμε κανένας να μας το δηλώσει. Now, if I say I am not here out of compassion or because I feel sorry for you, it's because the fight you are waging here is crucial to me. Βεβαίως δεν είμαι εδώ για να πω ότι είμαι εδώ απλά για να εκφράσω αυτά τη συμπαράστασή μου και τη συμπάθειά μου με αυτό που γίνεται. Είμαι εδώ για να πω ότι η μάχη που γίνεται εδώ πέρα είναι μια μάχη που γίνεται και για μένα. If you win this fight, it will be better for all of us, everywhere in the world. Αν νικήσετε αυτή τη μάχη, θα είναι μια νίκη για όλους μας στον όλο κόσμο. Everywhere in the world, we see the state interfering and raiding the media. Σε όλο τον κόσμο βλέπουμε το κράτος να επιτίθεται και να επεμβαίνει και να προσπαθεί να κατακτήσει, να πάρει τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. We have a president in the United States who was, we thought, in favor of civil rights, but he is presiding over a mass surveillance system which is absolutely terrifying to look at. Έχουμε ένα πρόεδρο στην Αμερική που νομίζαμε αρχικά πως ήταν κάποιος που ενδιαφερόταν για τα πολιτικά δικαιώματα, για τα δικαιώματα του πολίτη, αλλά ανακαλύψαμε πολύ πρόσφατα πως ήταν κάποιος ο οποίος προώθησε ένα σύστημα παρακολουθήσεως των πολιτών που είναι τρομακτικό μόνο να το κοιτάξεις. How can we have free discussions when we are being listened to by some huge apparatus? Πώς να έχουμε ελεύθερο διάλογο, ελεύθερες συζητήσεις, όταν ουσιαστικά μας παρακολουθούν, μας επιτρέπουν τις συνομιλίες μας για γραντιαίους μηχανισμούς. And I think the levels of surveillance and interference have just gone absolutely too far. Και νομίζω γενικά ότι το επίπεδο της παρακολούθησης και της παρέμβασης στη ζωή μας έχει πάει πολύ πιο πέρα από όσο οποιοδήποτε μπορεί να αντέξει, πιο πέρα από όσο πρέπει. And what is so striking about this decision was how it was taken without any consultation. Αυτό που είναι το πιο εντυπωσιακό και το πιο ενοχλητικό στην συγκεκριμένη περίπτωση, στην Περουσέρ, είναι το πώς αυτή η απόφαση πάρθηκε χωρίς απολύτως καμία συζήτηση, χωρίς κανένας άλλου συζήτηση. As I understand it, you had 5 hours notice. Όπως έχω καταλάβει, μέσα σε 5 ώρες έγινε αυτό που έγινε. This is the way of dictators. Αυτός είναι ο τρόπος των δικτατόρων. And I have to say, I think it is very significant to me that the only political party, apart from that of the Prime Minister, that has supported this move is Golden Dawn. Και βέβαια, το πιο σπουδαίο για μένα, νομίζω και το πιο φάτι είναι πως το μόνο άλλο κόμμα που υποστήριξε μια τέτοια απόφαση με εξαίρεση το κυβερνητικό κόμμα είναι οι φασίστες της Χρυσής Αυγής. Golden Dawn is an extreme version of many movements we see all over Europe. Η Χρυσή Αυγή είναι το πιο ακραίο μέρος μιας ανάλογης κίνησης που βλέπουμε σε ολόκληρη την Ευρώπη που λαμβάνει χώρα. So there is in fact, I think, a need for a common front
to fight all of this trend of dictatorial government. Υπάρχει προφανώς, όπως καταλαβαίνετε, ένας κοινός αγώνας, ένα κοινό μέτωπο που πρέπει να δοθεί από όλους μας εναντίον του φασισμού. But when you start to ask the question, where does this dictatorial behavior come from? Who is dictating it? That is the interesting question. Βέβαια το μεγάλο ερώτημα είναι από πού έρχεται αυτή η δικτατορική συμπεριφορά, ποιος τελικά δίνει τις διαταγές, ποιος δίνει τις οδηγίες. I always remember when Bill Clinton came to power back in 1991. Θυμάμαι όταν ο Bill Clinton κέρδισε τις εκλογές το 1991 and he was discussing his economic policy and people told him the constraints. Όταν άρχισε να κουβεντιάζει την οικονομική του πολιτική και οι άνθρωποι, ο λαός ουσιαστικά του είπε ότι προτάθηκε να περιοριστεί ο λαός, τους περιορισμούς. He exclaimed in frustration, "You mean to say I have to design my economic policy to satisfy the requirements of a bunch of fucking bond traders?" Ουσιαστικά εξεράγει και είπε ότι αναγκάζομαι να σχεδιάσω μια οικονομική πολιτική σύμφωνα με αυτά που μου λένε οι γαμημένοι τραπεζίτες. And the answer came back, yes. Και βεβαίως κάποιος αποκρίθηκε, ναι, έτσι ακριβώς είναι. So the capitalist class, the bond holders, are the dictators. Άρα η καπιταλιστική τάξη, οι καπιταλιστές είναι οι δικτάτορες. Behind the scenes, they decide. Πίσω από τη σκηνή είναι αυτοί που αποφασίζουν. Then governments do what they want. Μετά οι κυβερνήσεις κάνουν ό,τι θέλουν αυτοί. The problem is not the troika, but who sits behind the troika. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι η τρόικα, αλλά ποιος είναι πίσω από την τρόικα. The troika does what they want. Η τρόικα κάνει αυτό που αυτοί δίνουν οδηγίες, αυτό που εκείνοι θέλουν. Then the troika tells your government what to do. Η τρόικα μετά λέει στη δική σας κυβέρνηση, στην ελληνική κυβέρνηση τι να κάνει. And then your government tells you what to do. Και μετά η δική σας κυβέρνηση σας λέει εσάς τι να κάνετε. This is the dictatorial structure. Αυτή είναι η δομή της δικτατορίας. Within which we live. Στην οποία ζούμε. How well are the bond traders doing? Και πόσο καλά τα πάνε λοιπόν οι καπιταλιστές, οι χρηματιστές και οι τραπεζίτες. All the data I have seen in every single country I've looked at shows that the rich are far better off now than they were before the crisis. Οποιαδήποτε χώρα και αν έχω μελετήσει, αυτό που μπορώ να σας πω είναι πως οι πλούσιοι είναι ακόμα πλουσιότεροι σχεδόν σε όλες τις χώρες παρόλο την κρίση. There's a saying in the United States, never let a good crisis go to waste. Όπως λένε και στην Αμερική, ποτέ μην αφήνεις μια καλή κρίση να σου ξεφύγει με μια καλή κέρδος. And they have used it to concentrate immense amounts of money, wealth and power. Και το έχουν χρησιμοποιήσει για να συγκεντρώσουν μια εντυπωσιακή ποσότητα δύναμης και πλούτου. In some countries over the last 5 years, the number of billionaires has doubled. Στις περισσότερες χώρες ο αριθμός των δισεκατομμυριούχων έχει ουσιαστικά διπλασιαστεί. They control politics. Αυτοί ελέγχουν την πολιτική, τους πολιτικούς. They typically control the media. Και όπως είναι τυπικό, όπως συνηθισμένο, ελέγχουν και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. They even control language. Ελέγχουν ακόμα και τη γλώσσα. What it is we can say and what we cannot say. Τι μπορούμε να πούμε και τι δεν μπορούμε να πούμε. So what I would like ERT to do is to treat this crisis as an opportunity. Do not let this crisis go waste. Άρα αυτό που γίνεται τώρα με την ΕΡΤ είναι ακριβώς αυτό. Χρησιμοποιούν την κρίση μας ως μια ευκαιρία που δεν θέλει να την αφήσουν τους ξεφύγει. Use this opportunity to create a genuinely democratic, open media. Και αυτό που εσείς πρέπει να κάνετε είναι να χρησιμοποιήσετε την κρίση αυτή ως ευκαιρία να δημιουργήσετε ανοιχτά δημοκρατικά μέσα ενημέρωσης. Where we can actually critique όπου μπορείτε να ασκήσετε κριτική. The incredible wealth and power which your affluent classes have accumulated.
εναντίον της δύναμης και του πλούτου που κυβερνά τη χώρα. And of course they put all their money in London or they put it in Switzerland. Όπου φυλάνε τα λεφτά τους στο Λονδίνο ή στην Ελβετία. But we also have to actually then construct alliances across classes and across countries. Και βέβαια πρέπει να δημιουργήσετε συμμαχίες μεταξύ των κοινωνικών τάξεων και μεταξύ χώρων και με το εξωτερικό. 2 weeks ago I was in Istanbul. 2 εβδομάδες πριν ήμουν στην Ισταμπούλ. And I think you have 2 prime ministers, Samaras and Erdogan, who are competing. Και νομίζω ότι έχουμε στην περίπτωση αυτή 2 πρωθυπουργούς, τον Σαμαρά και τον Ερντογάν, οι οποίοι συναγωνίζονται. With who could be more dictatorial than the other. Ποιος θα είναι πιο δικτάτορας από τον άλλον. So why don't we unite Syntagma Square with Taksim Square and say, let's get rid of dictators. Γιατί δεν ενώνουμε την πλατεία Συντάγματος με την πλατεία Ταξίμ και να πούμε όλοι μαζί να ξεφορτωθούμε τους δικτάτορες. And let us at the same time try to think through what the alternatives might be. Και στο μεταξύ πρέπει να σκεφτείτε ποια είναι τα εναλλακτικά πιο εναλλακτικούς τρόπους τους οποίους πρέπει να σκεφτούμε. This is actually a wonderful moment. I listened to the music last night in this space. It was beautiful to listen to. Και χθες το βράδυ καθόμουν και άκουγα τη μουσική, η οποία ήταν πάρα πολύ όμορφο να ακούω. And I think the pleasure of that can flow into an alternative politics, which is why what is going on in this space is, I think, so significant for the rest of the world. Και όσο ευχαριστιόμουν τη μουσική και την απολάμβανα, νομίζω αυτή είναι ακριβώς απόλαυση η οποία διαχέεται το να αλλάζει στον κόσμο και προτείνεις κάτι εναλλακτικό να γίνει. It's been a great privilege for me to be here, and I want to thank you for what you've been doing, and please keep doing it. Είναι μεγάλη τιμή που είμαι εδώ. Εγώ σας πω